Θα ήθελα να σας ευχαριστώ ξανά για τη σημερινή σας παρουσία στη συζήτηση για το Φαλμεράιερ και την εθνική καταγωγή των Ελλήνων. Το θεωρώ πολύ σημαντικό το να είναι κάποιος έτοιμος να συζητήσει για την εθνική του ταυτότητα, επειδή αυτή, είτε το θέλει είτε όχι, αποτελεί αναπόσπαστο κομμάτι της ιδέας που έχει κάποιος για τον εαυτό του. Και χωρίς αμφιβολία, είναι επώδυνο η ιδέα που έχει κάποιος για τον εαυτό του να μπαίνει κάτω από το φως της επιστημονικής κριτικής. Όπως παραδείγματος χάρη είναι επώδυνο για κάποιον ο οποίος πιστεύει για τον εαυτό του ότι είναι υγιής να παραδεχτεί την επιστήμη που του αποκαλύπτει ότι είναι σοβαρά άρρωστος. Για να γίνω πιο σαφής, όταν κάποιος πιστεύει ότι είναι ανώτερος από τους άλλους λόγω της εθνικής του ταυτότητας, όπως πιστεύει η πλειοψηφία των Ελλήνων σε σχέση παραδείγματος χάρη με τους Πακιστανούς, και όταν η εθνική ταυτότητα αποτελεί πιστοποιητικό νομιμοφροσύνης που ανοίγει όλες τις πόρτες, είναι επώδυνο αυτός να παραδεχτεί ότι η εθνική του ταυτότητα είναι επιστημονικά αστήρητη. Είναι επώδυνο γιατί αν χάσει μια τέτοια εθνική ταυτότητα, δεν θα έχει το δικαίωμα να πιστεύει ότι είναι ανώτερος από τους Πακιστανούς και θα πρέπει να εγκαταλείψει τα ωφέλη που του εξασφαλίζει το κράτος και η κοινωνία, τα οποία απολάμβανε όσο αποδεχόταν την επίσημη άποψη περί εθνικής του ταυτότητας. Ποια είναι όμως η σημασία του Φαλμεράιερ για την εθνική ταυτότητα των Ελλήνων? Η σημασία του Φαλμεράιερ έγκυται στο ότι αυτός αμφισβητεί τεκμηριωμένα την επίσημη άποψη του ελληνικού κράτους ότι οι ελληνόφωνοι κάτοικοι του είναι απόγονοι των αρχαίων Ελλήνων και αποδεικνύει ότι οι Έλληνες είναι στην πλειοψηφία τους απόγονοι είτε Σλάβων που ολοκλήρωσαν την εγκατάστασή τους στον ελλαδικό χώρο στο τέλος του 8ου αιώνα μετά Χριστό, είτε Αλβανών που εγκαταστάθηκαν στην Ελλάδα από τον 14ο μετά Χριστό αιώνα και έπειτα. Έτσι καταρρίπτει τον κυρίαρχο εθνικό μύθο πάνω στον οποίο στηρίχθηκε η εθνική ταυτότητα του ελληνικού κράτους από την ίδρυσή του το 1830 και τον οποίο το ελληνικό κράτος μέσα από τη δημόσια παιδεία και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης 182 ολόκληρα χρόνια επιβάλλει στους υπηκόους. Και για ένα εθνικό κράτος, η αμφισβήτηση του εθνικού μύθου πάνω στον οποίο στηρίζεται ισοδυναμεί με υπονόμευση των ιδεολογικών του θεμελίων. Γιατί όμως έχει σημασία να αποκαλυφθεί η αλήθεια για να καταστεί αναξιόπιστος ο εθνικός μύθος του ελληνικού κράτους? Δεν υπάρχει χρόνος για να πω πολλά πάνω σε αυτό το πολύ μεγάλο θέμα, παρά μόνο ότι αυτή η ταυτότητα υπήρξε το ιδεολογικό κίνητρο όλων των επεκτακτικών πολέμων, τους οποίους διεξήγαγε το ελληνικό κράτος από το 1830 που ιδρύθηκε, με συνέπεια εκατοντάδες χιλιάδες νεκρούς και εκατομμύρια πρόσφυγες. Και σήμερα αποτελεί την ιδεολογική βάση του ελληνικού ναζισμού, όπως αυτός εκφράζεται μέσα από εγκληματικές οργανώσεις σαν τη Χρυσή Αυγή. Για να επανέλθω στο Φαλμεράιερ, η δική μου γενιά στο σχολείο δεν έμαθε τίποτα για αυτόν, πέρα από το ότι ήταν εχθρός της Ελλάδας, γιατί υποστήριξε ότι οι σύγχρονοι Έλληνες ήταν απόγονοι Σλάβων και όχι των αρχαίων Ελλήνων. Το πρώτο δικό του βιβλίο που μεταφράστηκε στην Ελλάδα ήταν το περί της καταγωγής των συγχρόνων Ελλήνων, το οποίο κυκλοφόρησε όταν εγώ ήμουν ήδη 28 χρονών. Αυτός που το μετέφρασε θεωρήθηκε εχθρός του έθνους και της αλήθειας από την πλειοψηφία των Ελλήνων διανοουμένων και κατασυκοφαντήθηκε τόσο πολύ που από τότε κανένας εκδοτικός οίκος δεν τόλμησε να ξαναβγάλει βιβλίο του Φαλμεράιερ μέχρι σήμερα, εκτός από τον εκδοτικό οίκο Κυριακίδη, που έβγαλε το περίφημο βιβλίο του Φαλμεράιερ για την αυτοκρατορία της Τραπεζούντας, ζητώντας όμως στον πρόλογο του βιβλίου χίλια συγγνώμη που αναγκάστηκε να βγάλει βιβλίο του Φαλμεράιερ προκειμένου να αναδείξει τη μεγάλη ιστορία των χριστιανών του Πόντου. Και τον εκδοτικό οίκο Μεγάλη Πορεία, ο οποίος συγκροτήθηκε από αντιναζιστές, μαρξιστές, λενινιστές, που λόγω της πολιτικής τους ταυτότητας
ήταν πρόθυμοι να συγκρουστούν πολιτικά με τον εθνικισμό και το καθηγητικό κατεστημένο. Αυτός ο εκδοτικός οίκος είχε την τόλμη να βγάλει τον πρώτο τόμο από το πολύτιμο βιβλίο του Φαλμεράιερ, «Ιστορία της Χερσονήσου του Μοριά κατά το Μεσαίωνα». Και φυσικά δέχτηκε τις αναμενόμενες επιθέσεις και το σχετικό θάψιμο. Αντίθετα, όπως λέει και ο εκδότης της Μεγάλης Πορείας, στην εισαγωγή της Χερσονήσου του Μοριά, αμείβονται όσοι αναλαβαίνουν να ανασκευάσουν και να κατηγορήσουν τον Φαλμεράιερ. Αυτό έκανε η Έλλη Σκοπετέα με το βιβλίο της «Φαλμεράιερ, τεχνάσματα του αντίπαλου δέους», η οποία για τις εθνικά αυτές απόψεις της είχε αμοιφθεί ή αμοιφθήκε κατόπιν, δεν ξέρω τώρα λεπτομέρειες, με καθηγητική έδρα στο Πανεπιστήμιο της Θεσσαλονίκης. Και το πόσο θάψιμο παίξει στο βιβλίο «Ιστορία της Χερσονήσου του Μοριά κατά τον Μεσαίωνα» μπορεί κανείς άμεσα να το διαπιστώσει, κάνοντας αναζήτηση για τον Φαλμεράιερ στην ελληνική Wikipedia. Εκεί θα βρει στη σχετική βιβλιογραφία ό,τι άλλο εκτός από αυτό το πολύτιμο βιβλίο του Φαλμεράιερ, το οποίο αποτέλεσε και αποτελεί το κόκκινο πανί του ελληνικού εθνικισμού. Το βιβλίο του Φαλμεράιερ, «Ιστορία της Χερσονήσου του Μοριά κατά τον Μεσαίωνα», κυκλοφόρησε το 1830 και από τότε κιόλας οι εκπρόσωποι του επίσημου εθνικού μύθου της Ελλάδας, πέρα από το θάψιμο, επιχειρούν να το διαβάλουν με ύπουλες μεθόδους. Πιο διάσημος από αυτούς τους απατεώνες της επιστήμης υπήρξε εκείνη την εποχή ο Κυριάκος Πιτάκης, συνιδρυτής της Εναθήνες Αρχαιολογικής Εταιρείας, της οποίας διετέλεσε γραμματέας και αντιπρόεδρος. Αυτός, προκειμένου να δυσφημίσει τον Φαλμεράιερ, μη μπορώντας να αντικρούσει τα ακαταμάχητα επιχειρήματα του τελευταίου, όταν αυτός ήρθε στην Αθήνα, μετά την κυκλοφορία του βιβλίου του πούλησε ένα πλαστό χειρόγραφο της Αθηναϊκής Μονής των Αγίων Αναργύρων, το οποίο αποδείκνυε ότι δεν υπήρχαν Έλληνες στην περιοχή της Πελοποννήσου και έγραφε ότι η Αθήνα ήταν έρημη για 400 χρόνια μετά τη Σλαβική κατάκτηση. Αυτό το χρησιμοποίησε ο Φαλμεράιερ για να στηρίξει ακόμα περισσότερο τη θεωρία του, μιλώντας στη Βαβαρική Ακαδημία. Η ομιλία του κυκλοφόρησε το 1835 με τίτλο «Περί της καταγωγής των συγχρόνων Ελλήνων». Τα υποτιθέμενα αναργύρια χειρόγραφα τα δημοσίευσε ο ίδιος ο Πιτάκης μετά από 20 χρόνια στην Αρχαιολογική Εφημερίδα, υποστηρίζοντας πως ο Φαλμεράιερ ήταν αυτός που διέπραξε λαθροχειρία, μετατρέποντας το 3 σε 400. Αμέσως μετά τη δημοσίευσή τους, τα χειρόγραφα εξαφανίστηκαν μυστηριωδώς. Τα γεγονότα του υποτιθέμενου αυθεντικού χειρογράφου, ο Πιτάκης τα έχει αντιλήσει από την ιστορία των Αθηνών του Ιωάννη Βενιζέλου, η οποία εκδόθηκε στην Αθήνα μόλις στα 1986 με προλεγόμενα του δυσέγγονου του συγγραφέα Ιωάννη Γενναδίου. Σημειωτέων ότι την απάτη του Πιτάκη την αποκαλύπτει η ίδια η επικρίτρια του Φαλμεράιερ, Έλλη Σκοπετέα, και έτσι είναι τρομερά δύσκολο να την αμφισβητήσει κανείς. Το χτύπημα που επέφερε ο Φαλμεράιερ στον ελληνικό εθνικισμό ήταν τόσο δυνατό που από τότε σχεδόν όλοι οι Έλληνες ιστορικοί αγωνίζονται να διαψεύσουν και να ανασκευάσουν τον Φαλμεράιερ. Ο πιο γνωστός από αυτούς υπήρξε ο Κωνσταντίνος Παπαρηγόπουλος, που ξεκίνησε την καριέρα του με επίθεση στο Φαλμεράιερ με το βιβλίο του περί της επικίσεως σλαβικών τεινών φυλών στην Πελοπόννησο, και ο οποίος έγραψε την πρώτη ογκώδη ιστορία του ελληνικού έθνους. Σε αυτή την ιστορία, ο Παπαρηγόπουλος προσπαθεί να αποδείξει ότι οι σύγχρονοι Έλληνες είναι απόγονοι των αρχαίων Ελλήνων και γι' αυτό η ιστορία του Παπαρηγόπουλου αποτέλεσε την επίσημη ιστορία του ελληνικού κράτους. Κι όμως, ο Παπαρηγόπουλος ήταν τόσο αξιόπιστος σαν ιστορικός την εποχή που κυκλοφόρησε το βιβλίο του περί της επικίσεως σλαβικών τεινών φυλών στην Πελοπόννησο, όπου ανασκευάζει το Φαλμεράιερ, ώστε το 1848 απορρίφθηκε η αίτησή του για να προσληφθεί ως εφηγητής της αρχαίας ιστορίας στο Πανεπιστήμιο, λόγω έλλειψης πανεπιστημιακού πτυχίου. Το ίδιο Πανεπιστήμιο, προτού αλωθεί από τον ελληνικό εθνικισμό, είχε προσφέρει καθηγητική έδρα στο Φαλμεράιερ.
την οποία αυτός αποποιήθηκε, γιατί τον ενδιέφερε η καθηγητική σταδιοδρομία στη Βαβαρία, όπου και διορίστηκε το 1848 ως τακτικός καθηγητής της ιστορίας στο Πανεπιστήμιο του Μονάχου. Στην κατασυκοφάντηση και στο θάψιμο του Φαλμεράιερ συμμετείχε και συμμετέχει σχεδόν σύσσωμη η ελληνική αριστερά, μια που, όπως απέδειξε πρόσφατα και ο Άκης Γαβριλίδης με το βιβλίο του «Η αθεράπευτη νεκροφιλία του ριζοσπαστικού πατριωτισμού», παραμένει αθεράπευτα εθνικιστική, όπως υπήρξε και στο παρελθόν, όπως καταγγέλει στο βιβλίο του «Εάμ Ελλάς όπλα» ο Άγης Τίνας. Κι όμως, κάτι που δεν είναι ευρύτερα γνωστό είναι ότι οι καταξιωμένοι για την ελληνική αριστερά ιδρυτές του επιστημονικού σοσιαλισμού, Κάρλ Μάρξ και Φρίντριχ Έγγελς, αναγνώριζαν το σημαντικό επιστημονικό έργο του Φαλμεράιερ και τον σεβόντουσαν γι' αυτό, όπως προκύπτει από δημοσιεύματά τους που παρατίθεται στο εισαγωγικό σημείωμα της ελληνικής έκδοσης του πρώτου τόμου της ιστορίας της Κυρσονήσου του Μοριά κατά τον Μεσαίωνα. Μάλιστα ο Έγγελς, σε κείμενό του, που το 1985 εκδόθηκε στα ελληνικά, μαζί με άλλα σχετικά κείμενα δικά του και του Μάρξ, σε βιβλίο με τον τίτλο «Η Ελλάδα, η Τουρκία και το Ανατολικό Ζήτημα», γράφει το 1853. Οι Έλληνες της Τουρκίας είναι ως επιτοπλίστων σλαβικής καταγωγής. Όμως υιοθέτησαν τη σύγχρονη ελληνική γλώσσα. Πράγματι, με εξαίρεση λίγες ευγενείς οικογένειες της Κωνσταντινούπολης και της Τραπεζούντας, είναι τώρα γενικά αποδεκτό ότι πολύ λίγο καθαρό αίμα υπάρχει ακόμα και στην Ελλάδα. Επίσης, την ίδια εποχή γράφει: είναι αναντήρητο γεγονός ότι η Χερσόνησος, που συνήθως ονομάζεται Ευρωπαϊκή Τουρκία, αποτελεί φυσική κληρονομιά της νοτιοσλαβικής φυλής. Από τα 12 εκατομμύρια των κατοίκων, τα 7 ανήκουν σε τούτη τη φυλή. Εδώ και 12 αιώνες αυτή κατέχει το έδαφος. Αν εξαιρέσουμε έναν αραιό πληθυσμό που έχει δεχτεί την ελληνική γλώσσα, μολόνα στην πραγματικότητα της σλαβικής καταγωγής, ως ανταγωνιστές της έχει Τούρκους ή Αρναούτιδες βαρβάρους, που από καιρό δέχτηκαν να προβάλλουν την πιο φανατική αντίθεση σε κάθε πρόοδο. Στο ίδιο σελίδα 122. Παρόλο όμως τις επί 182 χρόνια από την ίδρυση δηλαδή του ελληνικού κράτους προσπάθειες του συνόλου σχεδόν των Ελλήνων ιστορικών να συκοφαντήσουν και να θάψουν το Φαλμεράιερ, στο παρελθόν υπήρξαν αξιόπιστοι Έλληνες ιστορικοί που αναγνώριζαν την επιστημονική εγκυρότητα της θεωρίας του, όπως ο κορυφαίος αριστερός ιστορικός Γιάννης Κορδάτος, που αποδέχεται την σλαβική καταγωγή των Ελλήνων και αμφισβητεί την φιλετική καταγωγή των νέων Ελλήνων από τους αρχαίους. Ακόμα και ο διάσημος Christopher Montague Woodhouse, πέμπτος βαρώνος του Τέριγκτον, που αποτέλεσε τον επίσημο σύνδεσμο της Μεγάλης Βρετανίας με την ελληνική αντίσταση κατά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, αλλά και δίδαξε ελληνική γλώσσα και ελληνική ιστορία σε μερικά από τα πιο γνωστά και φημισμένα πανεπιστήμια της Μεγάλης Βρετανίας, όπως της Οξφόρδης και του Λονδίνου. Στην εισαγωγή του βιβλίου του, που κυκλοφόρησε το 1968 με τον τίτλο «Σύγχρονη Ελλάδα, μια σύντομη ιστορία», γράφει ότι ύστερα από το έργο του Γιάκοπ Φαλμεράιερ τον 19ο αιώνα είναι πια παράλογο να θεωρείται ότι οι κάτοικοι της Ελλάδας, όπως και αν τους ορίσει κανείς, είναι φυλετικά ομοιογενείς και κατευθείαν γραμμή απόγον των αρχαίων Ελλήνων. Στον ίδιο πρόλογο γράφει για αυτούς που καταφεύγουν στη συνέχεια της γλώσσας για να υποστηρίξουν τη συνέχεια του ελληνικού έθνους από την αρχαιότητα μέχρι σήμερα. Στις γλώσσες της Μέσης Ανατολής η λέξη Ελλάς και τα παράγωγά της είναι άγνωστα, καθώς και ό,τι εμείς αποκαλούμε ελληνική γλώσσα. Από την άλλη, το όνομα Ρου έχει αποδοθεί στους Έλληνες γενικά, στην Ορθόδοξη κοινότητα, ελληνική και μη, στην περιοχή της Μικράς Ασίας, που κάποτε κατοίκαν οι Έλληνες, ακόμα και από ό,τι έγινε τουρκικό Σουλτανάτο, και σε άλλα μέρη των Βαλκανίων, όπως η Ρουμανία και η Ρωμιλία, που αποτελεί σήμερα τμήμα της Βουλγαρίας. Κάποτε μάλιστα τα Ρωμαϊκά, τα νέα ελληνικά, διακρινόντουσαν από τα αρχαία ελληνικά σαν γλώσσα. Και τούτο καθιστά επίσης το γλωσσικό κριτήριο ανεπαρκές για να ορίσει από μόνο του την ελληνική ταυτότητα.